Βλέπουμε ένα ομολογουμένως πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Ο κύριος Παπακοσταντίνου έχει στήσει το τείχος αφού μέτρησε τα βήματα. Τώρα θα σφυρίξει, να δούμε ποιος θα πάρει την εκτέλεση. Ο Δέδες θα την κάνει. Γκολ! Φοβερό γκολ από τον αρχηγό της Μαλαισίνας. Ο Δέδες κάνει το 1-0 εδώ στο ΔΑΚ Αθανάσιος Διάκος στον τελικό του κυπέλου. 1-0 η Μαλαισίνα. Φοβερή εκτέλεση φάουλ. Είπαμε ότι είναι καλή στιγμή να εκτελέσει και να απειλήσει η Μαλαισίνα με απευθείας εκτέλεση. Το έκανε ο Δέδες. Η μπάλα πέρασε από το τείχος, νίκησε και τον Φωλιά και κατέληξε στα δίχτυα του. Τώρα θα σφυρίξει και σφυρίζει ο κύριος Παπακοσταντίνου. Ο Κάτζαρης μια μπαλιά. Γκολ! Πατσαρούχας! Στο 51-1 ο Άρης! Τη ματσάρα βλέπουμε! 1-1 ο Πατσαρούχας! Είπαμε, άλλαξε ο εκτελεστής της τιμένης μπάλας, πήγε ο Κάτζαρης και δικαιώνει το Βέλιο. 1-1. Μπορεί να νικήθηκε σε πρώτη φάση στο 15, αλλά στο 40 λεπτό είχε καλή αντίδραση ο Βέρης τώρα στην περιοχή. Γκολ! Στο 61ο λεπτό, 2-1 η Μαλαισίνα. Σε μια φάση που δεν μύριζε γκολ, εκμεταλλεύτηκε τα πολλά λάθη. Ένα από τα πολλά λάθη του Άρη και κάνει το 2-1. Καλπάκης, πιο μπροστά η μπάλα. Πάνος, λάθος και φεύγει ο Χασάι από τα δεξιά. Ο Χασάι μπαίνει στην περιοχή, ο Χασάι έρχεται και κόβει ο Πάνος και υπάρχει πέναλτι. Πέναλτι ο κύριος Παπακοσταντίνου. Ο Πάνος πήγε καθυστερημένα πάνω στον αντίπαλό του, στο Χασάι, ο οποίος έδειξε να χάνει το κοντρόλ. Όμως έτρεξε γρήγορα, έκανε την τελευταία επαφή και κέρδισε το πέναλτι. Δεν δείχνει να διαμαρτύρεται ο Πάνος. Και ποιος άλλος? Ο Κωνσταντίνος Δέδες στο 85ο λεπτό για να τελειώσει το τελικό με το δεύτερο προσωπικό του γκολ. Να δούμε αν έχει άλλη άποψη ο Φωλιάς. Ο Δέδες εκτελεί γκολ! 3-1 η Μαλαισίνα. Κωνσταντίνος Δέδες. Βγάζει και τη φανέλα ο αρχηγός. Δεν τον απασχολεί καθόλου η κίτρινη. Με τα δύο γκολ του κρίνει το τελικό. Η Μαλαισίνα που μένει με 10 παίχτες, όμως βρίσκει τρόπο, χτυπάει στην αντεπίθεση. Κερδίζει το πέναλτι με τον Χασάι να ανατρέπεται από τον Πάνο και ο Δέδες σφραγίζει εκτός συγκλονιστικότατου απρόοπτου το κύπελο για την ομάδα του. Ένας εξαιρετικός τελικός. Δεν αρκούν οι ελάχιστες αψημαχίες που έγιναν στο τέλος μεταξύ των ποδοσφαιριστών των δύο ομάδων για να τον χαλάσουν. Και εδώ εύκολα τέλος 4-1. Χασάι, το άξιζε ένα γκολ, το πέτυχε το γκολ. Στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων ο Χασάι κάνει το 4-1, διαστάσεις τριάμβου στην νίκη της Μαλαισίνας.